Όπα. Αλέξανδρε. Έλα γάπη μπροστά, έλα μωρό. Κώστα. Κύριε Δήμαρχε, είμαστε και ζωντανά στον αέρα Μάλιστα. στην TV100. Απλά σας το λέω για να το γνωρίζετε. Είμαστε έτοιμοι συνάδελφοι. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι, ήρθα εντάξει. Συνεχίζουμε τη διαβούλευση. Έχουμε πει ότι πρέπει σύντομα να έχουμε ολοκληρώσει μια διαβούλευση για τον τρόπο με τον οποίο η φορτοεκφόρτωση θα λαμβάνει χώρα στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Είχαμε ολοκληρώσει το πρώτο στάδιο της διαβούλευσης με ένα μέρος των φορέων και τα επιμελητήρια. Σήμερα έχουμε την εφοδιαστική αλυσίδα και οποιουσδήποτε άλλους εκπρόσωπους των φορέων θέλουν να συμμετάσχουν. Είναι πολύ αισιόδοξο το γεγονός ότι οι φορείς προσέρχονται με προτάσεις, γιατί πρέπει να κάνουμε βιώσιμη την πόλη μας. Πώς θα γίνει, πώς θα κατακτήσουμε αυτή τη βιωσιμότητα, αν μπορέσουμε να πάμε όλοι όχι σε μια αστυνομική μόνο διαδικασία επιβολής των μέτρων, αλλά σε ένα συμβόλαιο συμφωνίας και απόλυτης αρμονίας, το οποίο θα έχει τον εξής στόχο. Το ιστορικό κέντρο της πόλης να μπορεί να είναι προσπελάσιμο ανα πάσα στιγμή και με ευκολία. Για να γίνει αυτό πρέπει να συνεννοηθούμε όλοι, πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία όπου η φορτοεκφόρτωση θα περιοριστεί σε συγκεκριμένες ώρες κατά τη διάρκεια του 24ωρου για να μπορέσουμε να απομειώσουμε το μεγάλο πρόβλημα που λέγεται κυκλοφοριακό. Δεν παραμένουμε μόνο σε λόγια, θα πρέπει η Δημοτική Αρχή, οποιαδήποτε Δημοτική Αρχή ευθύνης, να έχει προτάσεις και με πράξεις να μπορεί να περιορίσει τα προβλήματα τα οποία κάνουν δύσκολη την ζωή των κατοίκων. Ένα από αυτά είναι το κυκλοφοριακό, το οποίο τον τελευταίο καιρό έχει επιβαρυνθεί και με την κατασκευή του έργου. Άρα λοιπόν η φορτοεκφόρτωση που είναι αρμοδιότητα του Δήμου θα πρέπει και αυτή να μπει μέσα σε μια διαδικασία εφαρμογής της κανονιστικής και γιατί όχι σε ένα πλαίσιο για το οποίο ακόμα περισσότερο θα συμφωνήσουν οι φορείς. Κύριε Δήμαρχε, κάποιοι εκπρόσωποι των φορέων αναφέρουν ότι είναι πρακτικά αδύνατο για αυτούς να εργάζονται τη νύχτα. Σε αυτούς τι απαντάτε? Απαντώ ότι ο διάλογος πάντοτε είχε καλό αποτέλεσμα και από τον διάλογο δεν έχασε κανένας. Αυτό κάνουμε τώρα, διάλογο. Αυτό όμως που έχω να πω είναι ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μια κανονιστική η οποία δεν εφαρμόζεται, στην οποία συμφώνησαν όλοι οι φορείς πριν από 5 χρόνια. Η νέα Δημοτική Αρχή λοιπόν έρχεται και λέει ότι δεν θέλω απλώς να την εφαρμόσω, θέλω να την εφαρμόσω με τη σύμφωνη γνώμη σας και με την καλυτέρευση αν χρειάζεται σε κάποια σημεία μέσα από το διάλογο. Εδώ είμαστε λοιπόν και ό,τι κάνουμε το κάνουμε υποφελία πρώτα των πολιτών και μετά όλων των υπολείπων. Άλλωστε να μην ξεχνάμε το εξής απλό, ότι όλοι μας έχουμε διαφορετικές ιδιότητες. Την ώρα που είμαστε οι επαγγελματίες, οι οποίοι θέλουμε συγκεκριμένες προϋποθέσεις να ασκήσουμε το έργο ή την επιχειρηματικότητά μας, την άλλη στιγμή στο υπόλοιπο μέρος της ημέρας γινόμαστε οι πολίτες οι οποίοι θέλουν να χρησιμοποιήσουν τον δημόσιο χώρο. Τι πρέπει να κάνουμε? Να βρούμε το μέσο όρο. Αυτή είναι η δουλειά της Δημοτικής Αρχής, να βρίσκει τη μέση οδό, το μέσο όρο, για να μπορούν όσο το δυνατόν περισσότερες κοινωνικές ομάδες να είναι ικανοποιημένες και στο τέλος το σύνολο. Κύριε Δήμαρχε, ποια είναι η περίοδος χάριτος από τότε που θα ξεκινήσετε την εφαρμογή αυτής της κανονιστικής εσείς, που θα πρέπει να δούμε αποτελέσματα? Περίπου πόσο υπολογίζετε? Δεν υπάρχει περίοδος χάριτος, γιατί δεν επιβάλλουμε κάτι επαχθές. Μια συμφωνία των μερών πάμε να υλοποιήσουμε. Θα τελειώσει η διαβούλευση, είπαμε, μέχρι το τέλος του Μάρτη και από τη στιγμή που θα τελειώσει, αμέσως μετά, δηλαδή στις επόμενες 10-15 μέρες, θα αρχίσουμε την εφαρμογή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε καλά.